Ναι. Έλα Βάγιας εσύ. Έλα, τι γίνεται. Έλα τι κάνεις. Καλά είμαι. Πού είσαι στο περιφτερό. Στο περιφτερό. Ναι. Η Βάγια δεν είναι εκεί. Πώς. Η Βάγια είναι εκεί. Όχι, δεν είναι εδώ. Τι ώρα θα έρθει. Η Βάγια τώρα θα έρθει. Τι ώρα θα έρθει. 10 η ώρα. 10 η ώρα. Ναι. Θα ξαναπαρώ. Πώς. Να ξαναπαρώ. Ποια είσαι εσύ. Η Χάιδο. Η Χάιδο. Η Χάιδο, η Χαϊδημένη. Ναι. Α, καλά. Να ξαναπάρω μετά. Πώς. Να ξαναπάρω μετά. Γιατί δεν μου λες εμένα τι θέλεις. Τη Βάγια θέλω. Τη Βάγια θέλεις. Ναι. Α, κάτι 10 ώρα πάρε. Εντάξει. Ναι. Έλα. Γιατί δεν μιλάς εμένα τι θέλεις. Δεν μπορώ. Δεν μπορείς. Όχι. Γιατί. Δεν μπορώ. Έλα. Έλα πες μου τι θέλεις. Σε χάνω κόβει τη γραμμή. Σε χάνω. Πεθαίνεις. Τι έπαθες. Δεν μπορεί να καταλάβει. Πώς. Έλα να ακούς. Έλα σ' ακούω. Δεν σ' ακούω. Έλα. Δεν σ' ακούω. Δεν μ' ακούς εσύ. Ναι. Πάρε αργότερα μετά. Μ' ακούς. Σ' ακούω. Μ' ακούς. Έλα ποια είσαι εσύ. Η Χάιδο. Μ' αρέσει με τώρα κι εσύ. Εντάξει πάρε μετά. Έλα γεια. Έλα γεια. 10 ώρα πάρε. Εντάξει. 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 Έγινε.